αγόρι. Τον βρήκαμε αυτό. Δεν φτάνει που άγγιζε μισή ώρα. 40 λεπτά. 30-35. Το κοπενεύει το. Αλλά και παίξει καλοκαίρι είναι, κλαίει να ξέρω εγώ. Επίσης μου είχε πει 6 γύρω χτες και δεν μου είχε πει ακριβώς ρε μάγια, δεν μου είπε 5,5. Αφού με ρώτησες και πριν 2 ώρες σου λέω 5,5. Ναι ρε πρέπει να φάω και όσο και πρόλαβε το μεταξύ. Ρε φίλε εσύ να κάνω ένα μπάνιο ρε μαλάκα. τέτοια ώρα που ξυπνάς δεν λες καλημέρα, καλησπέρα ρε. Καλή νύχτα, κατευθείαν. Συντάς 8 η ώρα μαλάκα καλοκαίρι, δεν θέλεις όποτε γίνεται. Ναι, γιατί. Αυτό και εγώ διάλεξα. Ωραία, διάλεξε τις και παίζει και ποιος θα παίξει πρώτη διάλεξε εσύ. Κύκλωσέ τις και πες μας ποιες είναι. Ωραία, θα πάρω ένα club combo σίγουρα. Όχι ένα, το club combo. Ναι, ωραία, club combo και. Who's Scored είναι το αγαπημένο του Μιχάλη. Ναι, όντως ισχύει. Τα θυμάμαι τα παλιά. Θα πάρω και ένα who's scored ρε μαλάκα. Ωραίος, ωραίος. Ποιος θα παίξει πρώτος. Ποια πήρε. Who's Scored και club combo. Ποιος θα παίξει πρώτος. Εγώ. Ποια θέλεις. Για πρώτο. Έχετε και βοήθειες 50-50 τηλέφωνο και διπλασιασμό. Στο quiz πολύ. Ναι, μπορείς. Πέλαξε. Ωραία, ποιο. Club combo επί 1 ξεκινάει ο Μιχάλης. Κάτσε να βρω και το quiz σας. Μου πήρε την κατηγορία ο μπάσταρδος ρε μαλάκα. Λοιπόν, για ένα πόντο club combo. Ακούς. Ωραία, ναι. Τι θα έχουμε βίντεο ρε μαλάκα. Τραβάμε εκεί. Τραβάει, ρε. Ακούς τις εξής ομάδες. Ναι. ΑΕΚ, Άρης. Ωραία. Έλα, Και πρέπει να παίξει και έλα, παίξα και ρε, Άρη. μαλάκα. Καλά, εντάξει, σαν να βλέπουμε εκκλησία. Γάμισε τα μπρο. Ο Ντουμπάτζο. Έλα ρε μαλάκα, το που 1-0. Έγραψε την πίσω το κατηγορία, σκορ. ρε, μαλάκα. Το σκορ γράφει. Πού το γράφω. Πίσω, από πίσω. Ναι. Πίσω, ρε. Ρε μαλάκα. Διπλασιασμό, διπλασιασμό έχει. Όχι, όχι, έχει. Ναι, δεν πήρε τώρα διπλασιασμό. Αλλά έχει. Ναι, ναι, αυτό Ναι, λέω. βοήθεια, ναι. Έλα, κάτσε στις θέσεις. Να πούμε Αλλάζτε. και ενδεικτικές απαντήσεις. Σωστό. Λάρος Χριστοδουλόπουλος. Α, ναι, ενδεικτικές απαντήσεις. Σκάσε. Χριστοδουλόπουλος, Σαραβίδης. Μπακασέτας, Κατίδης, Δέλλας και Τζεμπούρ. Σπεξιάρι. Ρε μαλάκα, το πήρε δεν έπατε χθες. Μπακασέτας είχε παίξει δανεικός 10-11 από Αστέρα Τρίπολης. Ωραία, πάμε, παρακάτω. 11 συμμετοχές και ένα γκολ. Με τον Βάζελο, εκτός έδρας. Έχουμε να το χάσει που κάνα. Βουλώσέ το ρε. Πώς μιλάτε έτσι, Εγώ θα πάρω ένα club combo. Άντε γάμος. Το επί 2. Ωραία. Τώρα παίρνει και θα βάλω διπλασιασμό όμως ρε Μη μαλάκα. βαράς, πλάκα. Είναι καλή Ναι, κατηγορία. μαλάκα. Σοβαρέψου λίγο. Μη βαράς. Sorry, έχουμε το βίντεο, έχουμε το βίντεο. Σοβαρά. Ρε, αυτό θα ανεβεί φουτμπολ. Λοιπόν, το βάλω bro. Κάτσε κύριο. Club combo με διπλασιασμό. Club combo με διπλασιμό και ακούς τις εξής δύο ομάδες για 4 πόντους. Ωραία, ωραία. Manchester United, West Ham. Εντάξει ρε μαλάκα, εντάξει, κλέβεις εκκλησία ρε μαλάκα. Σκάσε ρε βλάκα. Ωραία, ωραία, μισό λεπτό. Φορά και μπλούζα West Ham, πρέπει να το βρω οπωσδήποτε. Φοράς και μπλούζα West Ham. Ωραία. Έκανα πολύ λάθος, έκανα μαλακία, θα πάρω το επί 2 ρε μαλάκα. Σκάσε ρε. Έκανα δεν μίλω να πάρω ρε μαλάκα. Όχι πάλι αυτός ρε μαλάκα. Καλά, με έχει γαμίσει αυτός, αλλά Ναι, τέλος ναι. πάντων, εντάξει, αυτό Να- δεν να μπορεί πούμε να και το σκοτά. πληκτρολόγιο από πίσω. Μαλάκα θυμάσαι. Τραγωδία, Τι ήταν με τον Στρούτμαν, Ευδόξ. με την Ναι, Ρώμα, ναι. με Και με τον τον Στρούτμαν και με τον Πρώτη φορά Ευδόξ. που τσόχος είχα και δεν μου έρχεται. 17-14. Και όσοι είμαι. Εντάξει, εύκολο δεν Αυτό είναι. είναι. Κοντά. Πες την κάμερα. Εμίλια. Εδώ είναι, εδώ που είσαι. Να σου πω. Εμίλια, ξέρεις. Ωραία, λοιπόν, δεν μου έρχεται άλλος. Θα πάρεις τηλέφωνο. Λοιπόν, θα πω στην Berlin. Σνάιντερλεν. Ναι. Θα πρέπει να το τσεκάρω. Έχει παίξει Everton United, ξέρω. Ναι, Μπρο, νομίζω έχει Southampton. παίξει Ξέρεις ποιον West είπα Ham. εγώ. Ποιον? Μπισάκα μαλάκα. Βαμπισάκ, έχει παίξει West Ham. Σίγουρα το θυμάμαι. Έλα, Βαν ρε, Μπισάκα μαλάκα. παίζει τώρα West Ham. Δεν έχει παίξει. Παίζει τώρα Ναι, West Ham. Ποιος? Ο Μπισάκα. Έλα ρε, να δεν παρακολουθώ τώρα. Είχε δεν παίξει. Πλάκας. Όχι, είναι λάθος. Σνάιντερλεν. Ενδεικτικές απαντήσεις. Φέρντιναντ. Τέβες. Κάρλος Τέβες. Ναι. Έλα ρε μάλλον. Μάικλ Κάρικ και Τσιτσαρίτο. Κάρικ, έλα ρε μάλλον. Χάβια Φερνάντες. Κάτσε τώρα. Τον Κάρικ τον ήξερα. Αλλάζουμε. ρε μαλάκα. Παραμένει το 1-0. Ωραία. Ωραία, logo quiz. Επί 2. Δεν το έχουμε το λόγο. Δεν το έχει, ρε είσαι βλάκας. Όχι, όντως. Αυτές οι δύο είναι. Σιγά με Και εσύ τι σε επέλεξε. Όχι, αυτός επέλεξε δύο. Είσαι μαλάκας ρε. Μου είπε το Μα- Who Scored και όχι το logo quiz ρε μαλάκα. Είσαι ηλίθιος. ρε. Μάρακα, σιγά δεν είμαι άχρηστος από λόγο, αδερφή. Σιγά με Ωραία, παίρνει ωραία. Το πιο εύκολο είναι ρε μαλάκα. Εδώ δεν το παίρνεις εσύ ρε μαλάκα. Ωραία λοιπόν. Τώρα, Who Scored. Γάμισε με να πάρω το πιένα, δεν είμαι καθόλου Που καλό. σκόρτε επί 1. Μην δεν έλεγε ότι είναι αγαπημένη του ρε μαλάκα. Όχι, το Club Combo είναι το αγαπημένο μου. Τι λες ρε, μας Αυτό κοροϊδεύει. είπες πριν. Λοιπόν, Αυτό. περίμενε. Δεν τα πέτρεψε. Ταξιδεύουμε στο 2020-2021 Ωραία. σεζόν. Εντάξει. Champions League. Ωραία. Θυμάσαι ημιτελικούς. Η μετελικού Champions League θυμάμαι ήταν Chelsea με.
Δεν είναι Κάτσε ρε να σκεφτώ. Το ένα ήταν Chelsea Real. Ναι, Chelsea Real το ένα ρε μαλάκα. Σίγουρα, ωραία. Και το άλλο ήταν City με Paris. Ναι, είναι City Paris. Είναι Θα σου πω. Γιατί ξέρω ποιος έχει βάλει τα γκολ. Λοιπόν, θέλουμε Όχι τον Chelsea πρώτο Real. ημιτελικό. Όχι Chelsea Real. Chelsea Real. Δεν θυμάμαι. Το δεύτερο μάτς. Δεν θυμάμαι. Εσύ στο Το Stamford Bridge. δεύτερο μάτς. Stamford Bridge. Ναι. Werner. Πρέπει να κλειδώσεις. Βασικά δεν χρειάζεται. Το σκορ δεν στο λέω. Απλά θα μου πεις τους σκόρες. Δεν παίρνεις πόντο από το σκορ. Παίρνεις μόνο από τους σκόρες. Έλα ρε να μου πεις πόσο τους... Πρέπει Να να σου πω. θυμηθείς. Άμα πω Paris, City, ξέρω ότι έχει βάλει ο Μαχρές ένα. Πού κολλάει η Paris Έχει City. βάλει τον πρώην. Έλα ρε φίλε τώρα. Σου ζητάω το Chelsea Real και θα μου πεις το Paris City. Αυτό το κάνει και οι Πανελλήνιες του χρόνου. Που να μην ξέρω στερεό, αλλά ξέρω ταλαντώδη. Ωραία. Είχε βάλει δύο Werner. Είχε βάλει δύο Werner. Werner Havertz και άμα έχει βάλει ένα Benzema. Δύο Βέρνερ. Στο εντός της Chelsea δεν λέμε. Ναι. Δύο Werner. Το δεύτερο μάτς. Ένα Havertz. Πω μην έχει βάλει κανένα πέναλτι του Τζορζίνιο ρε μαλάκα, αλήθεια. Μην έχει βάλει κανένα πέναλτι του Τζορζίνιο ρε μαλάκα. Εγώ περιμένω να κλειδώσεις απάντηση. Werner, Havertz. Κλειδώσαμε Werner, Havertz, Benzema. Εγώ νομίζω είναι. Για πες για να ακούσω. Νομίζω βγήκε 1-0 με γκολ Werner. Το πρώτο είχε βγει 1-2 νομίζω και το δεύτερο 1-0. Συνολικά ήταν 3-1, αυτό νομίζω είμαι σχεδόν σίγουρος. Και νομίζω το δεύτερο είχε βγει 1-0. Το Με συνολικό goal σκορ ήταν 3-1. Αλλά το μάτς ήρθε 2-0. Α, 2-0. Werner, Havertz. Werner, Mount. Α, δεν το Εντάξει, θυμόμαι κοντά τίποτα. ήμουν, κοντά ήμουν. Ούτε καν. Πάρ' το τώρα. Όχι, θα πάρω ένα 3 αμίγκο. 3 Amigos. Αμίγκος λέει, ναι. Ωραία το. Amigo έγραψε. Amigos. Επί ένα. Άμα τους βρίσκει τους δεν παίρνεις 3 πόντους. Ναι, αυτό είναι. Δεν είναι επί 1. Επί 1 έως 3 είναι. Για να δούμε. Άμα Λοιπόν. θέλω να παίρνεις έναν. Ναι. Μαλακία. Για να δούμε. Τους 3 πρώτους Γάλλους σκόρερ της Chelsea σε όλες τις διοργανώσεις. All time. All time. Σε όλες τις διοργανώσεις. Ωραία, λοιπόν. Γάλλους. Λοιπόν, πρώτη σκέψη μου ήταν Ζηρού, αλλά δεν είχε. Θα δώσω Ζηρού, ρε μαλάκα. δεν μου- Κλειδώνουμε Ζηρού. Εντάξει. Μπροστά μου έχω 9 παίχτες. Συγκεκριμένα οκτάδα γιατί υπάρχει ισοβαθμία στο 6. Ο Ζηρού με τη φανέλα της Chelsea έχει πετύχει συνολικά 39 γκολ. Είναι στη θέση νούμερο 3-1-1. Ωραία. Δίνω Μακελελέ, ρε μαλάκα. Κλειδώνεις Δεν Μακελελέ. πιστεύω να είναι, αλλά το δίνω. Ωραία. Έχω μπροστά μου πάλι τις 9 παίχτες που σου είπα. Στην 8η θέση είναι ο Ζουμά με 10 γκολ. Αμυντικός. Ναι. 7η θέση, επιθετικός, Ρεμί, 12 γκολ. Έκτος, Καντέ, με 14. Στη ισοβαθμία ο Γκαλάς, ο αμυντικός, με 14. Πέμπτος, ένας που είναι τώρα στη Chelsea, Ενκουνκού, 17. Τέταρτος, παλιός, Λεμπέφ, 24. Αυτό σκεφτόμουν και πέρα. Άρα ο Μακελελέ δεν είναι το 8 ρε μαλάκα. Τρίτος, Ζηρού με 39. Ο Μακελελέ. Ο Μακελελέ δεν είναι στην εννιάδα. Δεύτερος και το πιο δύσκολο, Μαλουντά, 45. Το ξέρεις. Εξτρέμ, αυτός ήταν και στο Champions League με την Barcelona το 8-9. Δεν πρέπει να το θυμάμαι ρε Και μαλάκα. πρώτος, τον είπες, Ανελκά. 59 τέρματα. Γάμω το σπίτι μου ρε μαλάκα. Γάμω το 1-1. σπίτι μου ρε μαλάκα. Εξαετία είχε βγάλει ο Μαλουντά. Τι πες ρε μαλάκα. Ρε ρε μαλάκα. Player ID επί 2 επέλεξε την ευλογία. Και γιατί μου το δίνεις, δεν είναι δικό μου. Ρε μαλάκα το κρατάω. Βάλ το Ωραία, δίπλα με σου. βολεύει. Βάλ το δίπλα σου. Player ID επί 2. Άρη. Χαρακτηριστική. Έχει Άρη. Ω, καλά, εντάξει. Εύκολο είναι ρε μαλάκα. Για να δω. Διάβασε τις ομάδες και τις χρονιές. Ωραία. Gymnastic 2010-2013. Πόμπλα Μαφουμέτ 2010-2012. 2010-2012 Λογκρονές Λόγκ. Μίλατε λίγο πιο χαλά. 2013-2014 Αλμέρια Μπ. 2014-2017 Αλμέρια Σκέτο. 2017-18 Βίσλα Κράκοβ. 2018-2020 Άρης.
2020-22 Παναθηναϊκός. 2022-23 Αλφάτεχ. 2023 μέχρι τώρα Άρης. Πεταχτεί κάπου εδώ Μανώλης. Αλφάτεχο. Λοιπόν, αυτό για Ήχιο και Άρη Παναθηναϊκό είναι εύκολο, αλλά. Ναι, και εγώ έτσι νόμιζα, αλλά τώρα. Ένας που σκέφτηκα είναι άσχετος. Πω, αυτός ο Βέλεθ πρέπει να είναι. Αυτός ο Βέλεθ πρέπει να είναι ο Ισπανός του Μαλαξιμπή. Αυτός ο Βέλεθ στη Σιμπή πρέπει να είναι. Κάτσε να σκεφτώ λίγο. Δεν είχα πάρω βοήθεια, μαλακό. Ο Βέλεθ είναι σίγουρα. Δεν γίνεται, δεν παίρνει. Ο Βέλεθ είχε παίξει Παναθηναϊκό. Τι να, θα έπαιρνε βοήθεια το στέ. Δεν μπορεί να πάρει άτομο που είναι εδώ μέσα. Ναι, άντε και γάμισου, ρε. Βέλεθ είναι Ισπανός με τα μουσια. Βέλεθ λέγεται νομίζω. Τι θες να σου πούνε. Όχι, επειδή ξέρω αυτός είναι σίγουρα, ρε. Αλλά δεν θυμάμαι αν λέγεται. Φράνκο Βέλεθ λέγεται, πώς λέγεται. Καλά το πίθο μόνο μετράει, έτσι. Ναι, ναι. Εντάξει. Δώσε η Ωραία, απάντηση. κλειδώνω Βέλεθ. Φραν Βέλεθ. Φράνι λεγόταν. Ναι, ναι. Εντάξει, σωστά. Περίμενε. Το 50-50 θα έδινε Α Χουάνκαρ, Β Βέλεθ. Ο Χουάνκαρ τώρα δεν παίζει στον Άρη. Ήταν στο 23 στο Βάγκελο, δεν είναι ο Χουάνκαρ. Άρα είναι ο Βέλεθ. Άντε και γάμισου, ρε. 3-1. Το transfer showdown επί 2. Transfer Είναι πολύ καλός αυτά, Showdown αλλά- επί 2. Σβήστε το κιόλας. Transfer Showdown επί 2 και ακούς Μάρκο Μάριν Τι. στον Ολυμπιακό. Έλα ρε μαλάκα. Νομίζω το έχω. Πολύ εύκολο. Ή Πάσο, αλλά δεν είναι. Φράιμπουργκ ρε μαλάκα. Φράιμπουργκ. Του Λεβαδιακός. Φράιμπουργκ. Να ρωτήσω, μπορώ να πω έτσι. Ο Μάρι δεν είχε παίξει και Bochum in Mind. Λάντορφ. Γάμο Λάντορφ. το κάπου ρε μαλάκα. Η σωστή απάντηση, βασικά έχω 50-50. 50-50 θα έδινε Α Φιωρεντίνα, Β Τσέλσι. Εκεί τι θα έλεγε. Φιωρεντίνη. Τσέλσι, η σωστή απάντηση. Τι λέτε, ρε. Τακτική σου, Μιχάλη. Βάλε στρατηγική σου. Που σκορ δεν είμαι καλός. Το οποίο δεν είναι ο Χρήστος. Τώρα πρώτα δεν με βλέπω καλά. Πάμε player ID. Player ID το δεύτερο. Δεύτερο, άντε και γάμα. Πάλι μου το δίνει. Για πες πίσω μάνα. Λες τις πες ομάδες. Τι συμβαίνει εδώ. Πες τις ομάδες. Τενερίφε B 2011-2013. Τενερίφε 2012-2014. Σου λέει και τις β' γιατί και από εκεί δεν το καταλάβει. 2014-2019 Newcastle. 2019-2023 Leicester. 2023 Betis Low. 2023-2024 Betis. 2024 έως τώρα Villarreal. Πες. Πολύ ρε μαλάκα, εντάξει. Ποιος σε πέρε. Φασφάπα. Αν δεν έχει παίξει Newcastle. Πέρε είναι. Ναι ρε μαλάκα. Κάτσε κάτω. Ναι ρε μαλάκα. Κάτσε κάτω. Κλειδώνω. Δεν είναι βλάκα αυτό. Γαμίσο ρε μαλάκα. Κλειδώνω. Κλειδώνεις αλλιώς δεν περάσει. Ναι. Σωστό. Είχε παίξει Newcastle και Leicester. Είναι. Πες ρε μαλάκα, τι με κοιτάς. 5-1. Ναι ρε μαλάκα. Πάσα ρε μαλάκα. Φέρε την ιστορία τη διάρα ρε μαλάκα. Ιστορία 2. Για 2 πόντους ιστορία. Βούλωσέ το. Για 2 πόντους ιστορίας θα ακούσει την εξής ερώτηση. Ποια είναι η μοναδική ομάδα εκτός Ηνωμένου Βασιλείου που να έχει αντιμετωπίσει ο Pep Guardiola και να μην έχει κερδίσει. Και να μην την έχει κερδίσει. 50-50 θα προσθέσεις. Άσε με ρε μαλάκα, κάτσε να σκεφτώ λίγο. Θα δώσω μια σακτά ρε μαλάκα. Κλειδώνουμε Σακτάρ Ντονέτσκ. Κάτσε εδώ. Λοιπόν, θα είναι λίγο πικρό αυτό που θα σου πω. Γιατί με αυτή την ομάδα έχει παίξει μία φορά μόνο. Ναι. Έχει αγωνιστεί μία φορά μόνο. Τέλος πάντων. Εναντίον. Εναντίον. Και είναι φέτος στο Champions League. Έλα ρε μαλάκα, φέτος. Δεκέμβριος του 24. Σε ένα κρύο βράδυ στο Τωρίνο. Μην πεις ρε μαλάκα, να το πω. Στην Ιταλία με τη Juventus. Και έχασε 2-0. Για το Who Scored επί 2. Ταξιδεύουμε πέρσι. Κύπελλο Ελλάδος. Ημιτελικός. Δεύτερο μάτς. Θυμάσαι ποιος ήταν ο ημιτελικός? Πέρυσι. Ο τελικός ήταν Παναθηναϊκός Άρης. Κάτσε ρε, στο κύπελλο Ελλάδας θες. Ναι. Ημιτελικός, δεύτερο μάτς. Το ένα ήταν. Το ένα ήταν Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, όχι Ολυμπιακός. όχι, το ένα ήταν Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Α, με τον Ολυμπιακό στις 8. Και το άλλο ήταν Άρης με μια άκυρη ομάδα. Ναι. Και ποιο ήταν Άρης με άκυρη ομάδα. Ποια ήταν η αντίδραση, ποια ήταν.
Παναθηναϊκό. Θα ακούσεις. Άρης Λαμία ήταν ρε μαλάκα. Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Άρης Λαμία. Ποιος Άρης Λαμίας, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ σου λέω. Α, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, δεύτερο μάτς. Ναι, ωραία. Τους σκόρες. Η Τούμπα για πολύ ξέρω εγώ γιατί δεν είναι 2. Πάση και να έρθει ένα 2 στο. Α, ναι, οκ, και ποιος άλλος. Λεωφόρο. Α, εντάξει. Δεν θα το λέω. Μαλάκα μέσα να χέσει ένα 2 ρε μαλάκα. Ωραία, θα πω Ιωαννίδης, Ζίβκοβιτς, Κωνσταντέλιας, ό,τι να είναι. Ιωαννίδης, Ζίβκοβιτς, Κωνσταντέλιας. Ναι, δεν είναι καν. Περίμενε, μην πεις. Ο Ιωαννίδης, απλά θυμάσαι, είχε βάλει ένας του Βάζελου, ήταν 0 και το στείλε στα πέναλτι ή στην παράταση, θυμάμαι, με Βάζελ μπήκε. Θυμάμαι ότι είχε πάει στα πέναλτι, 1-2 δεν είχε έρθει. 1-2 Αλλά ήρθε. σωστά το είπα. 1-2 είχε ήρθε. βάλει ο Ιωαννίδης, αλλαγή είχε πει αυτός. Περίμενε, μην πεις. 1-2 ήρθε. Ωραία, να το ματέψω έστω. Όχι, Και ας μην όχι, πάρω δεν πόνο. χρειάζεται. Γιατί θα χάσουμε χρόνο τζάμπα τώρα. Εντάξει. Ο Ζίβκοβιτς πέτυχε ένα γκολ. Και ο Κωνσταντέλιας. Στο τέλος δεν Εγώ πέτυχε. αυτό- Πέτυχε ο Κετσιόρα. Καλά, εντάξει. Ωραία, ναι, Και το γκολ του Παναθηναϊκού το πέτυχε. Πόλινιος! Ναι, Three Amigos. Το άλλο είναι το Three Amigos. Πάμε μαλάκα, έλα, πρέπει να πιάσω 2 τουλάχιστον. Λοιπόν, το άλλο Three Amigos, ακούς, Ναι. θέλουμε τις τρεις ομάδες με τα περισσότερα μάτς σε κύπελλο πρωταθλητριών / Champions League Οκ. που να μην έχουν κατακτήσει τίτλο. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Παναθηναϊκός δεν έχει κατακτήσει τίτλο. Έχει τα περισσότερα μάτς στο Champions League, π.χ. Είναι η πρώτη ομάδα. Ναι, κατάλαβα. Άρα τις ομάδες που δεν έχουν κατακτήσει Champions League και έχουν τα περισσότερα μάτς σε αυτό. Ωραία. Και κύπελλο πρωταθλητριών. Ωραία, λοιπόν. Ξεκινάει, Ωραίο. το μυαλό μου πάει σε Arsenal σίγουρα. Σε Ατλέτικο πάει. Ξεκινάω με Ατλέτικο ρε, μα δεν παίζει να μην είναι. Ατλέτικο Μαδρίτης. Μπροστά μου έχω 4 ομάδες. Ναι. Η Ατλέτικο Μαδρίτης έχει 176 μάτς. Βρίσκεται στη θέση νούμερο 3 Καλά μας. με 8 μάτς διαφορά την τέταρτη. Ωραία, λοιπόν. Άρα είναι 5-2 τώρα το σκορ. Ναι. Ωραία, μετά το μυαλό μου πάει Arsenal και Dortmund. Αλλά Dortmund δεν θυμάμαι αν δεν έχει ρε μα. Arsenal. Κλειδώνουμε Arsenal. Κλειδώνουμε Arsenal. Πόσο περίπου πιστεύεις ότι μάτς ότι έχει? Πόσο μου πες για Ατλέτικο. 176. Γύρω στα 200 δεν θα έχει ρε μαλάκα. 211 σε Πρώτη. θέση νούμερο 1 για την Arsenal. 5-3. Ωραία. Άλλη μία μου είναι ρε μαλάκα. Είσαι πούστερ μαλάκα. Γιατί? Όλος αυτός ο παπακατοχή του έχεις παραπεί αμίγκος ρε μαλάκα. Στο πούτσο μου ρε μαλάκα. Αλλά τι ήτανε γάμο. Τον άλλο τον ξανθό του Ολυμπιακού μαλάκα. Τελείες ερωτήσεις. Τι λόγια είναι αυτά. Έλα δίνω Dortmund ρε μαλάκα. Κλειδώνουμε Dortmund. Περίμενε, μην πεις. Αγάπη σου. Έχει ρε, ένα μαλάκα. χαμένο τελικό το 12-13. Ναι, Το θυμάσαι. ναι. Θυμάσαι το σήμα της. Έχει 2 αστέρια πάνω. 165 μάτς, Βέλγικη. Άντε ρε. Άντερλεχτ. Άντε ρε, τι λες ρε μαλάκα. Ούτε εγώ. Δεύτερη Το σκέφτηκα, αλλά λέω. με 10 παραπάνω από την Ατλέτικο. 186. Δυναμό Κιέβ. Πολύ. Ω, ναι. Άρα πόσο είναι το σκορ? 5-3. Το έχει Ωραία. το έχει Η ξέρει. δυναμό ναι. και ήταν πάρα πολύ Και έχει το γράψει. 3. Το έχει γράψει. Λοιπόν, ποιος λείπει επί του 3. Τα ποιος λείπει είναι κονσεπτικά, υπενθυμίζω. Άμα το βρεις είσαι πολύ μπάσταρος Η μαλάκα. να δυναμό ξέρεις. Κιέβου στην πραγματικότητα Και το concept, ήταν πολύ εφικτό. προτού με κράξεις, Είναι μαλακία. Ήταν εφικτό. τελική. Να το βρεις. Γιατί Ναι. παλιά. Πες. Κάτσε λίγο. Όχι, ρε μπρο, δεν θέλω. Δεν μιλάω. Για πες. Πες σου λέω, πες. Ωραία. Τελική. Δεν είναι προϊστορικά. Δεν είναι προϊστορικά. Πες. Ποιος λείπει Είναι πήρε. σύγχρονο, ναι. Τελική. Championship. Τι λες. Θα είναι. Προτού με κράξεις. Μπορεί Θα να είναι είναι εύκολο. Έλα μαλάκα. Θα δει αυτό. Θα Δεν σου το πω βρεις. που ταξιδεύουμε. Εντάξει ρε μα δεν είναι τόσο. Λοιπόν, ταξιδεύουμε στον τελικό του 2020. Ναι, ωραία. Brentford, Fulham. Ωραία. Θα δεις την ομάδα της Brentford. Ναι. Θέλω να μου Κοίτα, πεις- Brentford είναι, Θέλω να μου μαλάκα, πεις την εντάξει. 11. Καλά, δεν είναι και καμιά κορομάδα. Θέλω να μου πεις την Ναι, 11. εντάξει, αλλά δεν είναι Πες τόσο μου την άκυρο, 11. ρε μαλάκα. Μαλάκα. Έλα, πες. Μπράγια, Ντάλς, Γκάβ, δεν ξέρω καν. Γιάνσον, Πίνοκ, Χένερι, Γένσεν, Νόργκαρ, Ντασίλβα, Μποεμό, Βότκινς. Τώρα εδώ είναι η Τόνι ή Κανός.
Ο κανόνας είναι μαλάκα θα παίζει από τόσο νωρίς. Να με το παλιό το σήμα αυτή. Να σου πω, άμα πάω στο 50-50 πόσο. Ένα πόντο. Θα πω κανός. Περίμενε, ρε μαλάκα, Στέφανε. Ωραία, Ρε μαλάκα. Λοιπόν, κλειδώσαμε κανός. Ναι. Το 50-50 θα σου έδινε Α, Σέρχη Κανός. Β, Σαΐντ Μπενραχμά. Είναι ο Μπενράχμα. Είναι Αφρικανός και είναι ο Μπενράχμα. Θα πάρω ιστορία επί 1. Ιστορία άσος τράπεζα. Γάμο το σπίτι σου. Λοιπόν, ποια ήταν η σεζόν με τα περισσότερα χαμένα μάτς λόγω τραυματισμών για τον Neymar? Πω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, κοίτα με τι σε μένα. Τι εύκολο ρε μαλάκα, όλη τη σεζόν μαλάκα. Θα έλεγα 21, 22, ξέρω εγώ, 22, 23, 24, κάπου εκεί είμαι ρε μαλάκα. Είναι να πει εγώ. Πιο πριν δεν παίζει να είναι. Σίγουρα. Να πω εγώ. Έλα Άγγελε, 23-24 μαλάκα. Κλειδώσαμε 23-24. Α, 23-24, εγώ ξέρεις πάτα και 7-18. Ρε μαλάκα, πέρυσι δεν έπαιξε ρε μαλάκα. Πέρυσι έπαιξε 61 λεπτά ρε μαλάκα. Ναι, έλα, μπρο, αυτή παίζει δεν Αυτή. παίζει. Έλα εδώ. Λοιπόν, κλειδώσαμε 23-24. Μαλάκα. Το σκορ Είναι 5-4. γίνεται 5-4, είναι σωστή Ναι, απάντηση. πάμε λίγο. Μειώνεις το Αυτό κάτι, συνέχισε να παίζει. Γεωγραφία επί 1. Γεωγραφία άσος. Κοίτα ρε, μα την γράφω της Άσοπους τώρα. Λοιπόν, Μαλάκα μόνο από εκεί έχεις πάρει. Τι ρε, τα τριάρια τι μετράνε. 2 έχεις πάρει κανένα, δεν έχεις πάρει ούτε ένα 2 ρε μαλάκα. είναι μη. Ωραία πάμε. Μαλάκα, έτσι θυμάσαι τι μου έσκασα να δεν και γάμος. Έλα, Σε πες. ποια χώρα τελείωσε την καριέρα του ο Κακά? Ο κακάο. Αμερική. Ρε είναι μια μοβ με ένα lion. Δεν ξέρω lion, τι είναι αυτή ρε μαλάκα, δεν ξέρεις το βούτσο είναι. Αυτό πάντως είναι Αμερική. Ο Ανρί έχει τελειώσει σε αυτά με τα στο Red Bull, αυτό με το Red Bull που είναι στην Αμερική μια. Ναι ρε βλάκα, Αμερική τι είναι? Η Αμερική είναι ήπειρο. Τι? Ήπειρος είναι η Αμερική, δεν είναι η χώρα. Η χώρα δεν λέγεται Εσύ. Αμερική. Τι θέλετε από πολιτεία δηλαδή? Όχι ρε μαλάκα. Α, είπα, ωραία είπα, εντάξει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εντάξει, ωραία. Έτσι λέγεται η χώρα. Καλά, εγώ σωστό το έπιανα άμα το έλεγες και είναι. Όντως, πού θα το πάρεις Μαλάκα, το με PR? είχα πάρει εγώ το transfer το θύραμίκο σαν Και το άμα αυτό ρε μου μαλάκα. είχε Rolex, Εντάξει, έλα, ναι, προχώρα, Rolex, προχώρα, εντάξει. σκάσε. Τι λέει, ποιος λείπει λες εσύ. Όχι, ποιος λείπει ρε. Προχώρα, Το θύραμίκο. Δεν το έπαιρνες μπρος στο πούτσο. προχώρα, έλα. Πήρα τα άλλα ρε μαλάκα, τα βρήκα όλα. Έλα μπρο, δεν πρέπει να Δεν προλάβεις. πρόλαβα ρε Τα μαλάκα. σκορδούρα τα. Κάτσε περίμενα. Έχει χάρη να έχει τελειώσει πουθενά αλλού μαλάκα σου. Παπάρας. Ναι, ο Κακάς. Δεν το ήξερε. Το κύριος Μιχάλη. Σε μερικά χρόνια θα έχει αυτή την απορία. Είπα. Κλειδώσαμε Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ναι. Η ομάδα που έπαιξε είναι όντως αυτή η μοβ με το λιοντάρι. Δεν είπα. Orlando City, Καναδά. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, σωστή Α, απάντηση. είναι. Έχεις τέσσερα. Γιατί μου το δίνει συνέχεια αυτό το παιδί ρε μαλακά, είναι ηλίθιος. Είναι στο 85. Όταν έχεις φάει 5, 4-6 ο Μιχάλης. Λοιπόν, θα πάρω γεωγραφία επί 2. Γεωγραφία 2. Και πάμε να δούμε. Είναι δύσκολα αυτά, αλλά. Γεωγραφία 2 και θα ακούσεις τις εξής ερώτηση. Από τις ακαδημίες ποιανής χώρας ξεκίνησε την καριέρα του ο Βαγγέλης Παυλίδης? Ω, το έχω. Το έχω. Έλα, Άγγελε, Είναι έλα. dry. Ολλανδία, αδερφέ. Κλειδώσαμε Ολλανδία. Το 50-50 θα έδινε Α Γερμανία, Β Ολλανδία. Για την K17, K19 της VfL Bochum. Άρα σωστή απάντηση. Έλα, ρε μαλάκα. Γερμανία. Γαμό. 6-4 παραμένει. Τι το δίνω. Ποιο ρε μαλάκα. Transfer Showdown, ρε. Transfer Showdown επιτρέπει. Να το λες. Να το Κάτσε. λες. Μια ερώτηση. Το 50-50 μου το είπες στο Ολλανδία έτσι για να έχεις suspense. Ή όντως θα το έδινες, ας πούμε. Ναι, όχι δεν θα το δίνω. Καλύτερα Το από είχα το γράψει, θα το είχα Ολλανδία. γράψει, το είχα εντάξει. γράψει. Λοιπόν, Transfer Showdown επί 3. Αμπουμπακάρ Καμαρά. Ποιος είναι αυτός? Α, το Άρη. Ναι. Ωραία. Στην πρώτη θητεία. Πιο εύκολο. Ποια πρώτη θητεία? Εντάξει, το έχω. Όχι όταν πήγε ο Ολυμπιακό και με τα Άρη. την πρώτη Πριν. θητεία. Ναι, σε ένα παιδιά με ένα πράσινο σήμα ήταν. Όταν πήγε στον Άρη, δηλαδή. Σίγουρα, ρε μαλάκα. Γκόμελ δεν είναι. Τέλειωνε, βρε μαλάκα. Σόντς. Νέο εθνικός κεραμιδίου δεν Λοιπόν, έλα, αποφάσισε μία ώρα να τελειώνουμε ρε μπρο. Σκάσανε Εσύ χάνεις το χρόνο σου, να ξέρεις, εγώ δεν έχω θέμα.
Κάτσε κάτω ρε μπρο, τι Έλα ρε μάνα, τι θες. Λοιπόν, η ομάδα φοράει μαύρα. Εντάξει, ωραία. Ποια είναι. Όχι και μαύρο. Μαύρα φοράει. Ποια είναι. Φούλαμ. Ντάβι, γιατί το θυμόμουν Αγγλία. Είπα Σόνσο μάλλον. Ποιος λείπει, Άγγελε. Ποιος λείπει, υπενθυμίζω κονσεπτικά, Ναι, ωραία. τελική Championship. Πάμε. Ταξιδεύουμε. Ποιος λείπει. Ποιος λείπει. Είσαι μαλάκας. Μην είναι. Ταξιδεύουμε Ταξιδεύουμε το το 2000. Τι άλλο να Ρε γάμο, παίρνεις, χαζός. man. Μαλάκα μου λέει τι παίρνεις, πάρ' το μπούτσο μου ρε προ, όλο γκρινιάζεις ρε μαλάκα. Ταξιδεύουμε τη σεζόν 2022. Ωραία. Τελικός Nottingham, Huddersfield. Έτσι, μου έχεις βάλει τη Huddersfield μαλάκα. Nottingham, αυτός. Ωραία, τέρμα Σαμπά, 3 στόπερ, Γόραλ, Κουκ, Μακέναν, το ξέρω. 4 μετά στο κέντρο, Σπέντς, Γκέιτς, Γκάρνερ. Έχει παίξει ο Γκάρνερ, α καλά. Κόλμπακ. Μετά δεκάρι Ζιγκερνάγκελ. Ζιγκερνάγκελ είναι αυτός της Φιωρεντίνα ρε μαλάκα. Όχι της... Του Ολυμπιακού είχε παίξει για πολύ λίγο στον Ολυμπιακό. Και μετά έφυγε ιταλικός στην Watford, ναι, Watford, μπράβο. Και μετά πήγε στην τέταρτη Λιέγης. Ωραία, και έχουμε Davis. Ναι, αυτό. Ωραία. Και έχει και τώρα μπροστά είναι Ζιγκερνάγκελ 10 και μετά έχει Davis 4 και άλλο ένα που είναι αυτός που ψάχνουμε. Δώσ' το 50-50 Άγγελε. 50-50. Λοιπόν, θα ακούσεις τις εξής δύο ονόματα. Κάτσε ρε μαλάκα. Πώς θα δεις τις απαντήσεις, δεν σε ηλικίες. Μάλακα τι είναι. Ακούσεις εξής δύο ονόματα. Α. Μπρέναν Τζόνσον. Β. Τον έψαχνα. Εμμάνουελ Ντενίς. Δεν ξέρω κανέναν τους δύο. Ντενίς. Αυτός έπαιζε στη Watford του Μανώλη, αλλά 22 έπαιζε. 22 είχαμε FPL. Παίζει πρώτη σεζόν. Ντένις με 2 νι. Ναι. Α, τον ξέρω. Ο Νιγηριανός. Ναι, τον είχε ο Μανώλης στην πρώτη σεζόν, ο Τζόνσον είναι. Κλειδώνω με Μπρέναν Τζόνσον. Ναι. Ο Εμμάνουελ Ντενίς ήρθε την επόμενη χρονιά στη Νότιχαμ. Δεν πρόκειται. Άρα στη απάντηση Μπρέναν Τζόνσον. Αφού ήρθε την επόμενη χρονιά θα ήταν τώρα. Τι λες. Κρυφή ερώτηση πρώτο. Ο Έρλινγκ Χάλαντ κατάφερε να σπάσει το ρεκόρ για τα περισσότερα γκολ στα πρώτα 4 μάτς της Premier League, πετυχαίνοντας 9 τέρματα. Ποιον πέρασε. Ποιανού το ρεκόρ έσπασε. Λοιπόν, τι κλειδώνει. Γιάννη Φεφραντίδη. Σαμουέλ Τσιτσίνη. Ένα μαλάκα δεν έχει παίξει ρόλο. Ωραία, κλείδωσε κάτι ρε. Έλα, αλήθεια, γιατί άμα είχε παίξει τον έλεγες ρε μαλάκα. Το Μιχάλη Κωνσταντίνου. Ναι ρε μαλάκα, Κούν Αγκουέρο. Κούν Αγκουέρο κλειδώνει. Δεν είναι, αλλά δεν πειράζει. Αν έπαιρνες 50-50, Δεν θα έδαινε. θα άκουγες Κέιν. Α. Wayne Rooney. Α, ναι. Β. Diego Costa. Εκεί τι θα επέλεγες. Diego Costa. Τότε καλά έκανες Δεν το που δεν παίρνει πήγες ο 50-50. Μπάσταρδος. Γιατί είναι ο Α. Wayne Rooney. Ωραία, παίρνει την κρυφή. Και θα ακούσεις. Ποια αγγλική ομάδα κατέχει το μεγαλύτερο σερί για τα περισσότερα εντός έδρας παιχνίδια με ανέπαφη εστία στο πρωτάθλημά της. Ανέπαφη εστία καταλαβαίνεις, clean sheet. Η Arsenal πρέπει να είναι ρε μαλάκα. Είχε το αίτητο. Αλλά κάτι μου λέει αυτό, κάπου το έχω δει. Ωραία. Άλλη μια επανάληψη, ποια ομάδα έχει τα περισσότερα clean Έχει sheet. το σερί με τα περισσότερα clean sheet στο πρωτάθλημά της. Α, σερί. Σερί. Μπορεί να μην είναι σε μια σεζόν. Η Liverpool μπορεί να είναι επίσης. Με το Klopp. Έλα, μπορείς να απαντήσεις. Είστε Παναγιώτης, ορίστε. Ναι, σ' ακούω. Δεν είναι Μιχάλη. Λοιπόν, άκου, πήρα κρυφή ερώτηση. Ποια ομάδα της Premier League έχει το μεγαλύτερο σερί ανέπαυσης εστίας, περισσότερα μάτια δηλαδή. Δεν μαλάκα, βγες έξω στο μπαλκόν. Μπορείς να το πάρεις τώρα. Όλων των εποχών δεν λέμε. Ναι, όλων των εποχών. Ναι. Chelsea Μουρίνιο λες. Στο δεύτερο θα φύγεις. Εγώ. Είσαι σίγουρος. Οπότε να πας Είναι η ομάδα με την καλύτερη μέσα στο Premier League. Τώρα κάτω σκεφτόμαι το παραπάνω. Κοίτα, εγώ σκέφτηκα την Arsenal την Invisible γιατί είχαν μαλάκα τόσες σοπαλίες και πρέπει να είναι πολλά clean sheet, μαλάκα. Αλλά λες να μην είναι αυτή. Για και τον απελφό σου. Πώς έτσι, άντε γαμί. Δεν μαλάκα. Ρε θα βοηθήσεις τώρα. Περίμενε. Λοιπόν, πες τη Chelsea για να πάρω χάρο στο Μουρίνιο. Τι για ποιον πάρει ο χάρος ρε μαλάκα, είσαι καραγκιόζης, βοήθα λίγο. Σου λέω, δεν ξέρω ακριβώς. Η Chelsea στο Μουρίνιο είναι καλύτερη. Για ομάδα έχει το μεγαλύτερο. Όχι, δεν μπορεί να βοηθήσει ο Ευδόξιος, δεν μπορεί να μιλήσει ο Ευδόξιος. Δεν μπορεί να μιλήσει ο Δεν Ευδόξιος. μιλάει, εντάξει. Δεν μπορεί, λες και το ξέρει, έλα.
Ωραία, άρα να μην πω Arsenal, ρε μαλάκα. Εγώ του λέω, η Chelsea Mourinho είναι η καλύτερη αμυντική ομάδα που σε Premier League, οκ. Ναι, αλλά πρέπει να έχει σερί. Ωραία, έλα εδώ. Σερί clean στο όμως, δεν είναι ποιος έφαγε τα λιγότερα γκολ. Όταν αν 11 γκολ σε μια σεζόν, Τελείωνε η γράμμα της Γερμανία. Δύο ερωτήσεις είναι μετά. έχω πάει σε φίλε, 11 γκολ. Οι Invisibles δεν θα φάγανε πιο λίγα, ρε μαλάκα. φίλε, τι να σου πω, εγώ ξέρω αυτό το στατιστικό, οκ. Ναι. Εκεί, αυτό το στατιστικό ποντάρω. Τώρα, αν είναι φέτος, έλεγα φέτος Liverpool, πόσα είχε. Και εγώ Liverpool σκεφτικά, αλλά δεν νομίζω. Φίλε, εγώ σου είπα αυτό που ξέρω, αυτό θα έλεγα. Τώρα κοίτα, μπορεί να είναι η Liverpool καμιά άλλη χρονιά, δεν ξέρω, η City τότε πήρε 100 πόντους, δεν ξέρω, εγώ παντάω σε αυτό το στατιστικό που σου είπα. Εντάξει, οκ. Οπότε πες το και Μην κλείσει, πες να κάτσεις να ακούσεις την ερώτηση. Εντάξει, θες να κάτσεις να ακούσεις την απάντηση. Ας την ακούσω, γιατί δεν το ακούω. Λοιπόν, Ωραία, λοιπόν. κλειδώνουμε Chelsea. Κλειδώνουμε Chelsea. Φέρω πιο κοντά. Εμίλιε, Έλα. είναι η τέταρτη φορά που ο Ανδρέας εναποθέτει τις ελπίδες του πάνω σου. Μαλάκα, μου φέρει. Το 50-50 θα δίνε Α Chelsea, Β Arsenal. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Τι να σου πω, δεν το ξέρω. Η χρονική περίοδος στην οποία είναι η απάντηση είναι από τη χρονιά του 2004 μέχρι του 2008 και συγκεκριμένα 86 παιχνίδια. Φοράνε μπλε και είναι η Chelsea. Μπρα, Εμίλια, μαλάκα είσαι γαμιά, είσαι μάγκας, είσαι πολύ μάγκας. 6-7. Άλλη μια φορά που χάλα τον Εμίλιο, ρε μαλάκα, εντάξει. Η ιστορία παίρνει διπλασιασμό πριν. Ιστορία 3 με διπλασιασμό. Ρε μαλάκα, αυτό με το 50-50 δεν είναι δίκαιο, ρε Δεν μαλάκα. έχει, Γαμώ δεν το έχει σπίτι νόημα. σου, ρε μαλάκα. Είσαι Λοιπόν, μπάσταρδος, μαλάκα, είσαι πολύ δεν μιλάμε. Ιστορία 3. Και ακούς την εξής ερώτηση. Ποια είναι η ομάδα με τις περισσότερες σεζόν στη Serie Β? Ομάδα με τις περισσότερες σεζόν. Στη Serie Β. Δεύτερη κατηγορία Ιταλίας. Ιστορία 3 πήρε. 50-50 δώστε. 50-50. Και ακούς τις εξής απαντήσεις. Τι θα πάρεις και τηλέφωνο? Θα το δω. Εμένα. Τι, μαλάκα, τι βοήθειες. Έλα. Εσύ μαλάκα τον Εμίλιο νικάς τώρα, μην μιλάς. Μην μιλάτε. Λοιπόν, Α. Μπρέσια. Ναι, Β. Ελλάς Βερόνα. ναι. Ακούς, Εμίλιε. Σ' ακούω. Κάψτε τον, ρε μαλάκα, σε βρίζει όλη μέρα. Άκου, λοιπόν, θα σου πω. Εγώ δεν είμαι Νικόλας να σε βρίζω, εγώ ξέρεις ότι σου έχω συμπάθεια μεγάλη. Προχώρα το και πες. Ωραία, λοιπόν. Έχω διαλέξει ιστορία 3, αλλά έχω πάρει από πριν διπλασιασμό και έχω πάρει τώρα 50-50. Το σκορ είναι 7-6 υπέρ του Ανδρέα. Κοίτα, ρε μαλάκα, πήγαινε 50-50. Ναι. Ρε μαλάκα, στο κλείσω να μην χάσει τώρα, ρε. Αλλά άντε, έλα. Λοιπόν, άκου, λοιπόν. Η ερώτηση είναι, ποια ομάδα έχει τις περισσότερες συμμετοχές στη Serie B, τις περισσότερες σεζόν στη Serie B. Ναι. Και το 50-50 δίνει Α Μπρέσια, Β Ελλάς Βερόνα. Τι να σου πω, ρε φίλε, ένα νόμισμα να ρίξεις εγώ τώρα. Κοίτα, θα σου πω. Εγώ Βερόνα έχω πει, εσύ πες μου. Η Βερόνα, και εγώ την έχω πιο πολύ για... Εγώ την έχω πιο πολύ από Ιταλία, σας πω την αλήθεια. Από ό,τι θυμάμαι από FIFA και όλες. Σταμάτα να μιλάς. Ευδόξε, δεν μπορείς να μιλάς. Όχι, ρε, να ανοίξεις, λέω. Να ανοίξεις. Είμαστε από... Α, είναι από... καλά, θα τους ανοίξουμε σε λίγο, απάντα μία. Ρε φίλε, εγώ θα έλεγα Μπρέσια. Τώρα είναι νόμισμα. Ακούγονται. Θα παίξουν, δεν θα τους ακούσει. Ρε φίλε, πού να το ξέρω. Λοιπόν, Λες Μπρέσια. Εγώ θα έλεγα Μπρέσια. Ωραία, λέω Ελλάς Βερόνα. κλειδώνεις Ελλάς Βερόνα. Ναι. Εμίλια, μην έρθει τηλέφωνο. Η ομάδα που ψάχνουμε έχει 66 σεζόν στη Serie Β. Μπράβο της. Αν ο Μιχάλης εμπιστευόταν τον Εμίλιο, αυτή τη στιγμή το σκορ θα ήταν 8-7 και δίνει η Ελλάς Βερόνα και ο Ανδρέας νικάει. Α, το μπούς στο Μιχάλη. Εμίλιε, sorry ρε μαλάκα. Εμίλια, είσαι πολύ μάγκας, αδερφέ, να ξέρεις. Ήθελα να το πω με τέτοια τακτική, λέω μήπως πετύχει. Η Μπρέσια,